Λοιπόν, μονόποδο για βίντεο της Benro. Κωδικός είναι A49FDS4. Θα το ανοίξουμε μία τώρα να δούμε τι λέει αυτό. Λοιπόν, τσαντούλα προστασίας, χοντρή μέσα, με μαξιλάρια, πολύ καλή ποιότητα. Ένα απλό τσαντάκι, το μονοποδάκι μας. Με την κεφαλή. Αυτή η κεφαλή είναι η της Benro ES4. Για όποιος θέλει έτσι από περίεργη να ψάξει. Έχει μέσα το τσεπάκι, θα δούμε τι περιέχει. Και έχουμε την τάπα που βγαίνει το τρίποδο από κάτω και βάζουμε αυτό με τα εργαλεία για να μπορείς να κάνεις αλλαγές. Όπως επίσης πάνω εδώ έχουμε αυτό εδώ το πλαστικό, το οποίο αν κάποιος δεν γνωρίζει το βγάζουμε αν είμαστε έξω στο γάμο κάπου και εκείνη την ώρα συνειδητοποιούμε ότι το ένα κλιπς έχει χαλαρώσει πολύ, βάζουμε μέσα και το σφίγγουμε. Μπαμ μπαμ. Είδατε? Παπ. Το σφίγγουμε επί τόπου, χωρίς να βαστάμε τα εργαλεία μαζί μας. Από κάτω έχει λαστιχένιο. Το λάστιχο αυτό είναι λάστιχο. Ξεβιδώνει, όχι. Σε περίπτωση που το κουμπίσετε έτσι, έχει το λάστιχο. Για να μην κοπανάνε. Εδώ έχει το λαστιχάκι. Ανοίγει στο 1,85 ύψος. Όταν είναι κλειστό είναι στους 63 πόντους. Το βάρος του ανέρχεται στα 2 κιλά και αντέχει μέχρι 4 κιλά. Βιδάκι εδώ πέρα το οποίο είναι προστατευμένο και έχει και το μεγαλύτερο βιδάκι από κάτω. Αυτό εδώ πέρα όταν το έχουμε βιδωμένο και είναι κάτω είναι σταθερό, δεν πάει πουθενά. Όταν ξεβιδώσουμε ή μπορούμε να το στηρίζουμε, άρα μπορούμε να παίξουμε. Το κάνουμε όπως θέλουμε, δηλαδή έχουμε εδώ και έχουμε την κάμερα, μπορούμε να παίξουμε με την κάμερα, να στρίψουμε πολύ smooth και αν θέλουμε μετά να είναι πιο σταθερό το διδάνουμε προς τα κάτω και δεν πάει πουθενά τώρα. 4 στάδια ανοίγματος, 1, 2, 3, 4 και φτάνει στο ύψος 1,85. Και εδώ πιέζοντας αυτό εδώ κλείνουν τα νυχάκια, να το πω και έτσι. Έτοιμο. Τόσο απλά.